Γεια σας παιδιά, κάνουμε ακόμα ένα βίντεο. Θα παίξουμε το Score Hero. Αν και το έχω προχωρήσει πολύ, επειδή θα μου πείτε ρε, παίξε κανένα παιχνίδι από την αρχή, θα αρχίσουμε από την αρχή. Πάμε. Ναι, δεν είναι με το καλύτερο. Ναι. Ναι, πρέπει να βάλουμε και γκολ τώρα. Φυσικά το βάλουμε. Και θα βάλουμε και αυτό το γκολ. Και τελειώσαμε τώρα. Οπ. Θα το κάνω μέχρι το 10. Ναι, μπλα μπλα. Μπλα μπλα αρτσίπουλα. Οπα. Τι είπα τώρα, δεν κατάλαβα. Wow, τι ήταν αυτό το shoot. Ω, ναι. Ταρα. Ναι. Ω, πήρα 3 αστέρια, yes. Αυτό βήθησε. Πάμε στο 3. Ναι, σκόραρε και πάλι. Κι άλλο. Πάμε ξανά. Μπλα. Αυτό θα... Ναι, αυτό είναι ωραίο. Τι... Όπα, αυτό το έχω. Έτσι. Πάλι 3 αστέρια, 5 είπα. Πάμε στο 5. Λοιπόν, μπλα μπλα, ναι, φάγαμε ξανά γκολ. Πες μου κάτι καινούριο. Τι να κάνω. Να σκοράρω. Wow. Πω, τι ήταν αυτό. Είπα και εγώ. Χαλάσει το κινητό πάνω στην ώρα του βίντεο. Αχ, έλα, βγάλ. Είναι offside. Πάω στοίχημα. Τι είναι offside. Δεν είναι offside. Wow. Πώς το έχασα αυτό το βίντεο. Το βίντεο, συγγνώμη. Πώς το έχασα αυτό το γκολ. Σοβαρά, πώς το έχασα αυτό το γκολ. Όπα. Ναι, οι κλασικές δυσκολίες του Score Hero. Ναι, προχωράμε. Γρήγορα. Μπλα μπλα μπλα. Τελειώνει και σιγά σιγά το βίντεο. Τρέχα Γιώργο, τρέχα. Βγάλ τη σέντρα Γιώργο. Σκατάει σέντρα. Όχι, καλή ήταν. Ναι. Ωραία, 7. Όχι, τι ήταν αυτό. Sorry, χίλια sorry. Και τελειώσαμε και εδώ. Είναι στο 7. Όπα. Το ίδιο πάτησα. Μαλάκες, πάτησα το ίδιο. Ρε, πάτησα το... Ναι, το ίδιο. Άσε το καγό. Τώρα. Λοιπόν, συγγνώμη για την επανάληψη. Πάμε στο 8. Wow, πώς έφαγες αυτό το γκολ. Ήρθε η ώρα να σκοράρουμε. Μισό. Έτσι. Για στην παραγοράκι μου. Ωραία. Όπα, παραλίγο. 9. Εδώ θέλω να τελειώσω γρήγορα αυτή. Wow, αυτή η ομάδα γενικά είναι άχρηστη. Μισό. Ξέχασα σε ποια έπαιζε, γιατί έχω πάει σε άλλη ομάδα τώρα. Ωραία, αυτό ήταν φανταστικό γκολ. Στην Άσμπουργκ. Και το τελευταίο μας για σήμερα. Που μέχρι ξανά στην άμυνα.
fuck you διαιτητή. Γιατί είπα διαιτητή, προπονητή, συγγνώμη, δεν είμαι άμπαλος στην μπάλα. Σίγουρα αυτό μπήκε. Αχ, γιατί μου το κάνεις αυτό τώρα. Ωραία. Ωραία. Άντε ρε, τρέχα λίγο ρε. Συγγνώμη που έχω κολλήσει εδώ πέρα. Ωραία, αυτό ήταν ωραίο. Έλα, πάρε βάλε σου δώσε, πάρε βάλε. Έτσι. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Να σας βάλω και τη μουσική του Score Hero. Ωραία μουσική. Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Και bye.